Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Ειρήνη και σήμερα θα μιλήσουμε για τα 10 tips οργάνωσης και αποθήκευσης για ένα μικρό σπίτι. Ως εξαμελής οικογένεια που ζει σε ένα σχετικά περιορισμένο χώρο, οι ανάγκες είναι πολλές. Έχοντας πειραματιστεί για πολλά χρόνια, βρήκα κάποιους απλούς τρόπους που με βοηθούν να οργανώνω το σπίτι μας. Αποθηκευτικοί χώροι και έξυπνες λύσεις που κρατάνε όσο γίνεται τα πράγματα στη θέση τους. Αυτά θα δούμε σήμερα και ελπίζω να πάρετε ιδέες και να βοηθηθείτε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που βλέπει κανείς μπαίνοντας στο σπίτι μας είναι αυτό το παγκάκι παπουτσοθήκη. Έχοντας μακροχρόνιο θέμα με τα παπούτσια, αυτό το επιπλάκι μας βόλεψε πάρα πολύ. Τα παιδιά παίρνουν ό,τι θέλουν και κάθονται πάνω για να το φορέσουν. Δεν χωράνε βέβαια όλα εδώ, αλλά για τα καθημερινά παπούτσια είναι πάρα πολύ βολικό. Έτσι, η είσοδος του σπιτιού είναι πλέον πάντα τακτοποιημένη και μαζεμένη. Το βρήκαμε στα IKEA με 40% έκπτωση και ήταν μια πολύ καλή αγορά. Απλώς ο άντρας μου προσέθεσε τους μεντεσέδες από πάνω για να μην πέφτει το καπάκι όταν το ανοίγουμε. Επόμενο πράγμα στη λίστα είναι οι μεγάλες ντουλάπες. Όταν αγοράζετε ντουλάπες για το σπίτι σας, φροντίστε να φτάνουν μέχρι το ταβάνι. Τα αντίστοιχα έπιπλα που βλέπουμε είναι συνήθως πιο κοντά. Έτσι, ο υπόλοιπος χώρος πάνω από τις ντουλάπες μένει κενός. Ούτως ή άλλως εκεί δεν μπορούμε να βάλουμε κάτι. Είναι λοιπόν πολύ βολικό να έχουμε επιπλέον αποθηκευτικό χώρο. Εμείς τοποθετούμε όλα τα χειμωνιάτικα πάνω σε εκείνα τα ντουλάπια. Γι' αυτό το λόγο, αν σκοπεύετε να αγοράσετε καινούρια, προτείνω να σχεδιάσετε τη δική σας με έναν ειδικό. Μία που να ταιριάζει στο χώρο σας, φτιαγμένη από κάποιον που θα έρθει να μετρήσει και να τη φτιάξει όπως τη ζητήσετε. Βάλτε επίσης αρκετά συρτάρια, ειδικά αν φτιάχνετε μία για το παιδικό δωμάτιο. Θα σας φανούν πάρα πολύ χρήσιμα. Είναι σίγουρα μία επένδυση, η οποία όμως θεωρώ πως αξίζει. Είναι ένα έπιπλο που θα μείνει στο χώρο για πολλά χρόνια. Εμείς αυτό κάναμε και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από το αποτέλεσμα. Εδώ βλέπετε την παλιά ντουλάπα με βάση την οποία σχεδιάσαμε και την καινούρια. Όπως βλέπετε, φτάνει και αυτή μέχρι το ταβάνι και έχει αρκετό αποθηκευτικό χώρο. Παρακάτω θα δείτε πως είναι οργανωμένα τα πάνω ντουλάπια. Άλλο πρακτικό έπιπλο είναι οι συρταριέρες. Αν έχετε κάποια μικρή γωνίτσα που είναι άδεια, μία συρταριέρα θα σας φανεί πολύ χρήσιμη. Υπάρχουν πλέον διαθέσιμες σε διάφορα μεγέθη. Επομένως, μπορείτε να μετρήσετε το χώρο και να διαλέξετε κάτι που να ταιριάζει στα δικά σας δωμάτια. Τα συρτάρια είναι ένα πολύ πρακτικό μέσο αποθήκευσης, γι' αυτό το προτιμώ σε σχέση με τα ράφια. Μπορείτε να τα οργανώσετε με ωραίο τρόπο, ώστε να χωρέσουν πολλά πράγματα. Και αν έχετε στο πρόγραμμα να αγοράσετε κάποια καινούρια, προτιμήστε βαθιά συρτάρια. Έχω παρατηρήσει πως είναι πολύ πιο πρακτικά. Αυτή η άσπρη χώρεσε ακριβώς σε αυτό το σημείο και παρόλο που είναι στενή, έχει πάρα πολύ χώρο γιατί τα συρτάρια είναι βαθιά και χωράει πολλά πράγματα. Το ύψος της επίσης είναι πολύ πρακτικό. Επόμενα στη λίστα είναι τα κουτιά αποθήκευσης ρούχων. Έχω κάποια από τα IKEA τα οποία ταιριάζουν τέλεια στα πανοράφια από τις ντουλάπες μου. Τα χρησιμοποιώ για να αποθηκεύω τα ρούχα που δεν χρειαζόμαστε με την αλλαγή κάθε εποχής. Κάτι που με βολεύει πολύ είναι πως όταν δεν τα χρειάζομαι κλείνουν. Έτσι μπορώ να τα αποθηκεύσω στην άκρη και να μην μου πιάνουν χώρο. Κάτι άλλο που προτείνω είναι τα έπιπλα με αποθηκευτικό χώρο. Υπάρχουν αντίστοιχοι καναπέδες και κρεβάτια. Εμείς έχουμε ένα παλιό μπάσι, στο οποίο μπορούμε να αποθηκεύσουμε κάποια επιπλέον πράγματα. Το ίδιο προφανώς δεν μπορείτε να το βρείτε, υπάρχουν όμως πολλά κρεβάτια και καναπέδες που είναι έτσι κατασκευασμένα. Μία άλλη λύση είναι να βάζετε κουτιά κάτω από τα κρεβάτια. Εγώ στο παιδικό έχω το κουτί στο οποίο τώρα αποθηκεύω τα τελευταία χειμωνιάτικα και μία βαλίτσα που τη χρησιμοποιούμε συχνά για τα ταξίδια και τις εξορμήσεις μας. Και αυτό το κουτί δεν είναι ακριβώς επιπλάκι, χρησιμεύει όμως σαν κάθισμα και βολεύει πολύ για τα παιχνίδια του μικρού. Το έχω στο σαλόνι και μου αρέσει γιατί είναι πρακτικό χωρίς να χαλάει την αισθητική του χώρου. Αγόρασα το συγκεκριμένο από τα Practiker, είναι πολύ καλής ποιότητας και ήταν σε καλή τιμή. Υπάρχουν όμως πολλές επιλογές σε πάρα πολλά καταστήματα, θα βρείτε σίγουρα κάποιο που να σας αρέσει και να σας ταιριάζει.
Ο πιο εύκολος και οικονομικός τρόπος οργάνωσης είναι τα διαχωριστικά συρταριών. Μπορείτε να εξοικονομήσετε πάρα πολύ χώρο αξιοποιώντας κάθε εκατοστό που υπάρχει. Θα βρείτε άπειρα σε καταστήματα όπως τα IKEA, τα Jumbo κτλ. Προτείνω να πάρετε όσο πιο ψηλά διαχωριστικά χωράνε στο συρτάρι. Έτσι θα αξιοποιήσετε κάθε εκατοστό που έχετε. Και κάτι άλλο που προτείνω είναι να διπλώσετε τα ρούχα σας έξυπνα. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ο τρόπος που διπλώνω τα ρούχα εδώ και πάρα πολλά χρόνια και μου εξοικονομεί πάρα πολύ χώρο. Μου αρέσει επίσης που μπορούμε να βλέπουμε ό,τι υπάρχει στο συρτάρι και ο καθένας παίρνει ό,τι χρειάζεται χωρίς να δημιουργείται ακαταστασία. Χρησιμοποιώ την ίδια τεχνική και για τα δικά μας ρούχα, αλλά και για τις πετσέτες της κουζίνας, σας το έχω δείξει στο παρελθόν αρκετές φορές. Είναι και για τα παιδιά πολύ βολικό, γιατί ειδικά με αυτά τα κουτάκια μπορούν να τα διπλώσουν πιο εύκολα έτσι και να τα αποθηκεύσουν χωρίς να δημιουργείται ακαταστασία. Με αυτόν τον τρόπο είναι και πιο ανεξάρτητα. Εγώ εδώ το έβγαλα για να σας δείξω τη διαδικασία. Το πλάνο όμως που σας έδειξα από το συρτάρι στην αρχή είναι ο τρόπος που το είχαν διπλώσει τα παιδιά μόνο τους. Ένας όμορφος vintage και ρουστικ τρόπος αποθήκευσης είναι τα καλάθια. Είναι όχι μόνο πρακτικά, αλλά και πολύ όμορφα. Μπορείτε να βρείτε σε πολλά σχέδια και σχήματα. Εδώ έχω κάποια στο μπουφέ, στα οποία αποθηκεύω διάφορα πράγματα που θέλω να πάρω φεύγοντας από το σπίτι. Εδώ βάζω τις κόλλες Α4 για τον εκτυπωτή. Μου αρέσει γιατί είναι όμορφα τοποθετημένα. Και αυτό το καλαθάκι είναι από τα Jumbo και είναι επίσης πολύ πρακτικό και όμορφο για αποθήκευση. Αυτό ήταν ένα κομμάτι από σετ, το οποίο αγόρασα πριν από πάρα πολλά χρόνια στα IKEA, αντέχει ακόμα μια χαρά. Βάζω τις μπατονέτες μέσα και μου αρέσει γιατί δεν φαίνονται, είναι ένας ωραίος τρόπος αποθήκευσης, είναι όμως και πρακτικό γιατί έχω άμεση πρόσβαση όποτε το χρειάζομαι. Επίσης με έχουν βολέψει πάρα πολύ αυτά τα καλαθάκια από τα Jumbo. Γενικά δεν μου αρέσουν τα περίπλοκα αξεσουάρ και ό,τι καινούριο βρίσκω δεν το αγοράζω εύκολα. Αυτά όμως αποφάσισα να τα δοκιμάσω και με έχουν βολέψει πάρα πολύ. Εδώ αποθηκεύω τις πετσετούλες, τις οποίες χρησιμοποιώ για να καθαρίζω το μπάνιο. Επειδή τα συγκεκριμένα πανάκια γλιστράνε εύκολα, δεν μπορούσα να τα κρατήσω οργανωμένα στο ντουλάπι. Με αυτόν τον τρόπο μένουν στη θέση τους και είναι μια χαρά. Τελευταία στη λίστα είναι τα κουτιά που στιβάζονται το ένα πάνω στο άλλο. Θεωρώ πως με αυτόν τον τρόπο εξοικονομείται πολύς χώρος. Μου αρέσει επίσης να βάζω αυτοκόλλητες ετικέτες για να φαίνονται όλα πιο οργανωμένα. Αυτό που δεν μου αρέσει στα συγκεκριμένα κουτιά είναι ότι χάνω χώρο από δεξιά και αριστερά με τον τρόπο που είναι κατασκευασμένα. Είναι από τα IKEA, κατά τα άλλα με βολεύουν πολύ. Και εδώ είναι και τα διαφανή, τα οποία βολεύουν να βλέπετε ό,τι υπάρχει μέσα. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να πήρατε αρκετές ιδέες από το βίντεο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.